Καλά φαίνεται. Το νου σου, ή μας φύγει κιόλας. Πήγαινε εδώ. Πού είναι? Πού είναι? Ένα λεπτό. Κάτσε αυτό από πίσω. Να πάει ο άλλος ο δρόμος, θα το σηκώσει να το μυρίσει. Το σκοπευτεί τον παίρνεις? Στο νου σου. Όπο μαλάκα, το έχω τραβήξει όλο. Και την παλωτέ τράβηξα. Πάλι δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην παλωτέ. Λοιπόν, Βασιλή, Αφού μίλησε του. φέρ' το. Φέρ' το εδώ. Έλα εδώ, φέρ' το. Εδώ πλούτο. Εδώ. Φέρ' το. Έλα εδώ. Εδώ. Φέρ' το. Έλα εδώ. Πάρ' το, δεν πειράζει. Φέρ' το. Εδώ. Ζωντανό είναι. Έλα. Μπράβο. Έλα. Μπράβο, μα. Αυτό το βαστά από τη φτερούγα, μπαίνει, του μπαίνει ο γέρος ο διάολος. Μπράβο. Εδώ.